Εδώ πέρα λοιπόν είδατε και μερικές φωτογραφίες από το πέρασμα αυτού του αντικειμένου του υπτάμενου. Λοιπόν, εδώ πέρα και ο Σαγγελόπουλος έχει γράψει ήδη τη λέξη ο Θεός. Να τηρήσουμε την υπόσχεση που δώσαμε. Ναι. Αλλά πριν κάνουμε το γραμμικό μετασχηματισμό ναι. και αποδείξουμε τι κρύβεται μέσα σε αυτή τη φράση, ναι. θα δείξουμε αυτό για το σύμβολο των Ε που ανέφερα προηγουμένως. Πριν να σπείτε οτιδήποτε, να κάνουμε το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Μείνετε κοντά μας, γιατί μετά αντιλαμβάνεστε. Ο κ. Σαγγελόπουλος, λοιπόν, ο μαθηματικός είναι εδώ πέρα δίπλα μου με έναν πίνακα. Θα μας εξηγήσει προφανώς, έχετε γράψει κάποια πράγματα με κάποιους αριθμούς. Ναι, είναι αυτό που είπαμε στην αρχή. Θα δείξουμε τι εξάγεται από τη φράση ο Θεός. Μάλιστα. Θεωρούμε ότι όλα αυτά εδώ τα ευθύγραμμα τμήματα που αποτελούν αυτά τα πέντε σύμβολα ή αλλιώς γράμματα είναι ίσα, εκτός βέβαια από την παύλα αυτή που ενώνει το ρόμβο που φτιάχνει το θήτα, ναι. διότι ξέρουμε από το θεώρημα της τριγωνικής ανισότητος ότι επάνω στο επίπεδο δεν μπορούμε να έχουμε αυτό το ευθύγραμμα τμήμα ίσο με κάποιο από τα άλλα. Δεν είναι όμως επί του θέματος τώρα να το εξηγήσουμε, ναι, ναι, θέλει ναι, χρόνο. Ναι, ναι. Τώρα, δεχόμαστε λοιπόν ότι όλα αυτά εδώ τα ευθύγραμμα τμήματα τα έχουμε κατασκευάσει με ίσο μήκος, εκτός από τη διαγώνιο αυτή που δεν μπορούμε να την κατασκευάσουμε με ίσο μήκος. Θα μάθει τώρα ο κόσμος τι κρύβεται μέσα στη φράση ο Θεός. Παίρνουμε αυτό το ρόμβο, που είναι το όμικρον, με την αρχαία ελληνική γραμματοσειρά και το στρέφουμε 90 μοίρες δεξιά ή αριστερά. Mm. Δεν έχει σημασία πού θα το στρέψουμε. Και σχηματίζουμε αυτόν τον μετασχηματισμό. Μάλιστα. Κάνουμε το. Επομένως, αυτό το σύμβολο, το όμικρον, το έχουμε χρησιμοποιήσει, δεν έχουμε το δικαίωμα να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Ναι. Παίρνουμε το επόμενο, κάνουμε την ίδια στροφή 90 μοίρες ή δεξιά ή αριστερά και το ενώνουμε με το προηγούμενο. Έτσι βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε σχηματίσει ένα σύμβολο που είναι γνωστό στον χώρο των μαθηματικών. Το άπειρο. Ακριβώς. Και παίρνουμε αυτή την παύλα που έχουμε μέσα στο θήτα, την οποία την τοποθετούμε στην αρχή. Ναι. Από το άπειρο. Οπότε έχουμε χρησιμοποιήσει και την παύλα αυτή και μας έχει μείνει ένα όμικρον. Αυτό το όμικρον το παίρνουμε, το ξαπλώνουμε 90 μοίρες προς τα αριστερά ή προς τα δεξιά και έχουμε σχηματίσει πάλι ό,τι κάναμε και προηγουμένως. Μάλιστα. Επομένως έχουμε χρησιμοποιήσει και αυτό το σύμβολο. Ναι. Αυτή την παύλα. Όχι, συγγνώμη, αυτό έπρεπε να μπει εδώ μπροστά. Έπρεπε Μάλιστα. να μπει εδώ. Ναι. Άρα έχουμε χρησιμοποιήσει και αυτά εδώ. Ναι. Και τώρα από αυτές τις δύο γωνίες παίρνουμε τη μία γωνία. Παίρνουμε και την άλλη, τη στρέφουμε και την κολλάμε στην ναι. προηγούμενη και έχουμε φτιάξει αυτό. Το φέρνουμε και το ενώνουμε εδώ. Επομένως, έχουμε αποδείξει ότι από τη φράση ο Θεός παράγεται η ευθεία των πραγματικών αριθμών, δηλαδή μείον άπειρον, κόμμα συνάπειρον. Αυτό σημαίνει ότι ο Θεός δεν έχει αρχή, διότι το μείον άπειρον δεν μπορεί να οριστεί, αλλά ούτε και πέρας, διότι το συνάπειρον δεν μπορεί να οριστεί. Αυτό εξάγεται λοιπόν από τη φράση ο Θεός. Όταν λοιπόν όλοι ομιλούν περί Θεού, θα πρέπει να γνωρίζουν τι εξάγεται από αυτή τη φράση και θα πρέπει να γνωρίζουν για ποιο λόγο υπάρχει ο Θεός. Ο λόγος που υπάρχει ο Θεός είναι γνωστός στην αρχαία ελληνική γλώσσα, διότι η πρόταση, μάλλον η φράση, επειδή δεν έχει ρήμα, η μη ύπαρξη της ανυπαρξίας, μας παράγει λεξαριθμικό άθροισμα των αριθμών 2318. Η μη ύπαρξη της ανυπαρξίας ίσον 2318. Η κτήση του κόσμου μας δίδει ακριβώς τον ίδιο αριθμό, 2318. Επειδή λοιπόν είναι αδύνατον να υπάρχει το απόλυτον τίποτε, γι' αυτό το λόγο υπάρχει ο Θεός στη θέση της μη υπάρξεως του απολύτου τίποτε χωρίς να έχει αρχή. Γι' αυτό υπάρχει και το μείον άπειρον, κόμμα συνάπειρο. Εκεί πέρα που γράφεται έψιλον ίσον ελευσής συνγεία. Έλευσης συνγεία. Δηλαδή περί των έψιλων που τόσα φημολογούνται, φαίνεται ότι να έχουμε την. Τελεία. Ναι. Κόμμα. Έψιλον. Καταρχήν το σύμβολο, πώς παράγεται. Ναι. Αυτό πρέπει να δείξουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχει μία ολόκληρη ιστορία και θρύλος και φημολογία και αυτή για μία περίφημη ομάδα Ε. Μάλιστα. Σιωπή. Βλέπω, σιωπή όλοι. Δεν είναι θρύλος. Είναι ονόματα, είναι διευθύνσεις, είναι κατασκευές, είναι εφευρέσεις, είναι τηλέφωνα. Δεν είναι θρύλος. Αυτή η ομάδα Ε, κύριε Πάλμο, τι στόχο έχει? Είναι μια ομάδα ελληνοκεντρική, όπως και άλλες ελληνοκεντρικές ομάδες, η οποία στοχεύει στην επανελλήνιση. Δηλαδή πιστεύει ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή έχει μια αισθητική απαράδεκτη, η οποία θα μπορούσε να αφαιρεθεί και να επιστρέψουμε στο πνεύμα αυτό το ελληνοκεντρικό της αρμονίας και της αρετής της ελληνικής, με τις αρχές δηλαδή της ελληνικές, η οποία κατάσταση αυτή θα μας οδηγήσει σε ένα νέο πολιτισμό. Γιατί αυτό που έχουμε φυσικά αυτή τη στιγμή στο Ιράκ από εδώ από εκεί δεν είναι πολιτισμός. Μάλιστα. Πάμε παρακάτω. Η ομάδα Ε θα μας προσχωρήσει σίγουρα σε μια άλλη μας εκπομπή. Λοιπόν, είναι γεγονό, είναι γνωστό ότι υπήρχαν τέσσερα σύμβολα, η υψηλή, η δασία, η οξία και η περισπομένη, τα οποία έχουν καταργηθεί από το 1981, αν δεν κάνω λάθος, και έχουμε τώρα το μονοτονικό σύστημα. Βέβαια,
θα αναρωτηθεί κανείς δικαιολογημένα, πολύ δικαιολογημένα, για ποιο λόγο να χρησιμοποιούνται αυτά. Ο λόγος είναι ότι αυτά εισήχθησαν κατά τους Αλεξανδρινούς χρόνους και ήθελαν να δώσουν μια μουσική συχνότητα, γιατί η ελληνική γλώσσα έχει αποδειχθεί, έχω και τα διαγράμματα από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή εκεί έγχρωμα, που αποδεικνύουν ότι αν προφέρουμε τη λέξη πεντάγωνον, αυτή έχει συμμετρία και στον τρισδιάστατο χώρο η γραφική παράσταση της κυματομορφής, αλλά και στο επίπεδο. Επομένως, αν πούμε πεντάγωνο και σκοτώσουμε τον ή από το πέρας της λέξεως, αυξάνουμε την ψυχοσωματική ένταση, δηλαδή το στρες. Το ίδιο συμβαίνει και με το σίγμα. Λέμε ανάληψης και δεν λέμε ανάληψης και λέμε ανάληψη. Αυτό χαλάει τη μουσικότητα της γλώσσης. Από τη μία, κάποιοι θέλουν να πηγαίνουν στο μέγαρο μουσικής να ακούνε κλασική μουσική και να ψυχαγωγούνται, και η καθημερινή τους ομιλία έχει καταντήσει απαράδεκτη, το λεξιλόγιο τους έχει μειωθεί πάρα πολύ, με αποτέλεσμα το ψυχοσωματικό στρες του ανθρώπου να έχει αυξηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Πάμε εδώ. Τώρα για το σύμβολο των έψιλων. Από την ψηλή, η οποία έχει καταργηθεί. Ναι. Τη δασία. Ναι. Την οξία. Ναι. Και την περισπομένη. Ναι. Κοιτάξτε τι λαμβάνουμε. Μάλιστα. Έτσι, λαμβάνουμε αυτό το σύμβολο, το οποίο σε βιβλίο ερμητικής θεολογίας συμβολίζει τον πανεπόπτιο οφθαλμό. Και αυτό στα μαθηματικά, έχω κάνει και εργασία πάνω σε αυτό, είναι το σύμβολο της υπερβολής, η οποία έχει αυτή εδώ την εξίσωση χ στο τετράγωνο προς α τετράγωνο, μείον ψ στο τετράγωνο προς β στο τετράγωνο, ίσον με τη μονάδα. Τώρα, έλευση έψιλον ίσον. Συμπληρωματικά, αν μου επιτρέπετε ένα λεπτό, αυτό το σύμβολο όπως το βλέπουμε, ναι, υπάρχει στο γνωσό, στο θρόνο του Μήνος δεξιά και αριστερά. Και στην Ιωλκό. Και στην Ιωλκό, στη Γορίτσα, στο Βόλο, κατασκεύασμα αρχαίο. Δηλαδή είναι κάτι και που στα βγήκε. UFO που πετάνε. Δεν είναι κάτι που βγήκε από κάτω στο μυαλό. Βέβαια, έγινε συνάντηση με F-15 αμερικανικό αεροσκάφος. Ήταν διθέσιο. Ο δεύτερος πιλότος, ο οποίος έχει και τον έλεγχο, ήταν ελληνικής καταγωγής. Ο ρανταρίστας κάτω ελληνικής καταγωγής. Πήραν εντολή από τον Αμερικανό διοικητή στο Βόρειο Πόλο να το καταρρύψουν. Και βγαίνει μία φωνή μέσα στο δίκτυο επικοινωνίας των Αμερικάνων και μίλησε ελληνικά. Λοιπόν, κατά συμπέρασμα, λοιπόν, επειδή το σκάφος που είδαν και το φωτογραφίσαν κιόλας, είχε αυτό το σύμβολο επάνω του. Στο Βόρον, έτσι, για αυτό το σύμβολο. Βόρον, την πόρτα, ναι, του Βόρον. Είναι προφανές ότι οι έψιλον έχουν τέτοια σκάφη, πράγμα τα οποία είναι γνωστά βέβαια και πού τα φτιάξανε και με ποιον χρήματα τα φτιάξανε και ποιους τεχνικούς. Είναι η έψιλον, παιδιά. Μην πάμε εκεί τώρα. Αυτό έχουμε όλα τα στοιχεία. Αν θέλετε, εγώ όπως σας έδωσα και το άρθρο, έχω όλη την ανάλυση που λέει εδώ πότε ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Η ομάδα έψιλον. Α, στο για άλλη εκπομπή, Γιώργο. Α, στο για άλλη εκπομπή. Ναι, άλλη πολύ εκπομπή. Μεγάλη ιστορία. Πάμε παρακάτω. Να δείξουμε και κάτι να συμπληρώσουμε, να ολοκληρώσουμε. Ναι, ναι. Εδώ είναι κάποια, σήματα που μερικά από τα υπτάμενα αντικείμενα έχουν επάνω τους. Μάλιστα. Μάλιστα. Πώς να σε βοηθήσουμε για να το δούμε. Θα σε βοηθήσουμε εδώ. Το βλέπεις εδώ, το πιάνεις. Βλέπετε το τελευταίο δεξιά. Αυτό λέτε. Αυτό ναι, ναι. Είναι το ίδιο ακριβώς σήμερα. Είναι περίπου αυτό το ίδιο. Μάλιστα. Ναι. Πάμε λοιπόν στο. Η έλευση στον έψιλον. Ναι, εάν γράψουμε τη φράση η έλευση στον έψιλον, λαμβάνουμε ως λεξαριθμικό άθροισμα των αριθμών 2013. 2013. Πολλά ακούγονται για το 2012 και το 2013. Η NASA έχει υπολογίσει ότι το 2014 υπάρχει πιθανότητα 1 προς 900.000 περίπου να συγκρουστεί κάποιο κομμάτι από αστεροειδή με την Γη. Βέβαια, η ελληνική γλώσσα γνωρίζει ποιο είναι ο τρόπο τη αμήνη. Είναι οι σχάσει του πυρήνου τη ύλη. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι δεν υπάρχει ατομική βόμβα, διότι το άτομο δεν διασπάται. Είναι άτομον, είναι άτμητον. Τα βιβλία φυσική, στο σημείο αυτό που μιλούν περί ατόμων. Μην πάμε εκεί, γιατί θα μπερδευτούμε περισσότερο. Θα τα πούμε άλλη φορά. 2013, λοιπόν, 2013. Η έλευση των έψιλων και έχει υπολογιστεί από την NASA ότι το 2013 μπορεί να υπάρξει κάποια σύγκρουση. Ναι, κάποια σύγκρουση με κάποιον. Κατά ένα περίεργο τρόπο, πριν από καιρό εδώ πέρα, θυμάμαι, ήταν κάποιοι παπάδε. Ένα συγγραφέα ήταν, γιατί ήμουν και εγώ στην εκπομπή. Μπράβο, ο οποίος είχε γράψει υποστήριξη για το 2012 και μάλιστα με κάλεσε η ηγετική ομάδα αυτών των ερευνητών και μου έδωσε δύο πολύ παχές μελέτες που έκαναν προτού τις εκδώσουν για να τους κάνω διορθώσεις πάνω σε αυτά τα οποία ισχυρίζονται. Μπράβο, τώρα θυμήθηκα. Πριν από 4-5 μήνες. με αφορμή ένα βιβλίο που είχε βγάλει κάποιος και είχε κάνει υπολογισμούς μαθηματικούς. Πολύ αξιόλογο βιβλίο. Αξιόλογο βιβλίο. Yeah. Ορίστε. Ερμήνευε την αποκάλυψη, μπράβο. Και μας έλεγε ότι το 2012 θα υπάρξει όλο αυτό το. Okay, που έχει προβλεφθεί για την έλευση του
κυρίου κλπ. Κλπ. Ένα είδος δεύτερης παρουσίας. 22 Νοεμβρίου του 2012 ναι. Λέγεται από μια προφητεία των Μάγιας ότι είναι η κρίσιμη ημερομηνία. Άλλη περίπτωση Μάγιας που δεν είπε. Το 2012. Ναι, το 2012-2013. Εδώ βλέπουμε ότι η λέξη Σούνιον με τη λέξη έλευσης ή ελευσής ισοψηφούν με τον αριθμό 850. Επίσης, η ύλη κρούει αντιύλη, αν γράψουμε την πρόταση η ύλη κρούει αντιύλη, παίρνουμε ως άθροισμα τον αριθμό 1850. Η λέξη φωτόνιον έχει τον ίδιο λεξάριθμο και ξέρουμε από την πυρηνική φυσική ότι όταν η ύλη συγκρουστεί με την αντιύλη, το αποτέλεσμα αυτής της πυρηνικής αντιδράσεως είναι το φωτόνιον. Και πώς διαδίδεται το φωτόνιον στον τρισδιάστατο χώρο? Διαδίδεται κυματοειδώς. Ιδού λοιπόν ότι η ελληνική γλώσσα γνωρίζει θεμελιώδεις νόμους της πυρηνικής φυσικής.